τιμήν εκπαίδευον δυνάμεων σωμάτων, και εσείς Κυρίου και ενός του προδρόμου και του Ιωάννου, των Αγίων εντός των Αποστόλων, των Αγίων εντός των Κορβαντίων, των Οσίων και Θεοφόρων, Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων του Πατρού Ιωακήμ και Άννης, του Αγίου Μάρτυρου Ιερνίου, και του Λίμνου εκτελούμε, και πάνω των Αγίων, ευπρόσδεκτων τύσεων και θέησιν ημών, δώρεσαι την άπτωση των κρατωμάτων ημών, σκέπτεσαι ημάς εν σκέπτου τελείου σου, αποδίδωσαι τον αυτόν πάντα εχθρόν του μορένια, ειρήνησον ημών την ζωή, και ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και σώσον τας ψυχάς ημών, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, συν το